Κιόλας σπίθα. Σπίθα. Μπράβο. Έλα, χαϊδέψε και εσύ λίγο πέρα. Μπράβο. Απαλά. Μπράβο. Μπράβο σου, Χάρη. Τέλεια. Χαϊδεύουμε το σκύλο. Έλα, χαϊδέψουμε το σπίτι. Έλα να χαϊδέψουμε το σπίτι λίγο. Μπράβο, τα αγόρι μου. Μπράβο. Τέλειοι είστε. Τέλεια. Λιχουδίτσα να δώσουμε όλοι από μία. Να δώσουμε όλοι που θέλει να δώσει λιχουδίτσα. Περίμενα να βρω. Τέλεια. Λιχουδίτσα που έχω στην τσέπη μου και θα τη βρει ο Σπίθας αμέσως. Και να την κρύψουμε μάλλον. Σπίθα, κάτσε. Μπράβο. Σπίθα, από εδώ, δες τι έχει ο Χαρίς. Μπράβο. Α, τέλεια. Εντάξει. Θα πετάξεις και εσύ μία. Πέτα και εσύ μία. Μακριά, μακριά. Μπράβο, μακριά. Να την πιάσει ο Σπίθα. Να σε- Θέλουμε να την δώσουμε. Μπράβο. Τέλεια. Να το βάλουμε να σηκωθεί όρθιος. Έλα. Δεν μασάς, Ότι- Ναι. Ερχόμαστε. Κι εγώ σ' αγαπάω. Είστε τέλειοι. Είστε τέλειοι. Ορίστε σπίτι. Και εγώ σ' αγαπάω. Είσαι μεγάλος ψεύτης. Την μπέλα αγαπάς. Την μπέλα αγαπάς. Έχεις και φράουλες να φας. Εντάξει, τέλεια. Θα μου δώσεις εμένα φράουλες. Όχι. Να έρθω. Να έρθω. Να πάρουμε φράουλες. Εντάξει, τέλεια. Τέλεια. Να έρθω, Τέλεια. Δώσε και ένα χαδάκι. Δώσε ένα χαδάκι. Μπράβο. Μπράβο τα αγόρι μου. Τέλεια. Να παίξουμε λίγο και με την Δημητρούλα. Λίγο. Δεν θα φύγετε. Λίγο να παίξουμε και με την Δημητρούλα και θα ξανάρθουμε. Ναι. Σύμφωνοι. Θα είσαι καλό παιδί. Φρόνιμος. Δεν θα πειράζει τα κορίτσια. Ναι. Ορίστε. Ιδούλης, κατέβα.